Καλημέρα. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να φτιάξουμε μια περιγραφή και ένα torrent έτσι ώστε να είναι σωστά και να μην γίνονται delete από το staff. Για πάμε να δούμε. Σήμερα θα ανεβάσουμε το έργο The Lost Boys The Thirst. Όπως βλέπετε το έχω ήδη έτοιμο. Μέσα έχω και το info αρχείο. Το info αρχείο έχω φτιάξει άλλο βίντεο, μπορείτε να δείτε πώς μπορείτε να το δημιουργήσετε. Οπότε πάμε να το κάνουμε torrent. Ανοίγουμε mTorrent, πάμε αρχείο και δημιουργία νέου torrent. Διαλέγουμε από κατάλογο και βρίσκουμε την ταινία που θέλουμε να ανεβάσουμε. Εδώ είμαστε. Πατάμε επιλογή φακέλου. Εδώ που λέει trackers γράφουμε το announce all του tracker, το οποίο το βρίσκουμε στη σελίδα upload. Τικάρουμε έναρξη διαμοιρασμού και ιδιωτικό torrent και πατάμε δημιουργία και αποθήκευση ως. Όταν μας βγάλει να το αποθηκεύσουμε, θα το αποθηκεύσουμε μέσα στο φάκελο της ταινίας για να είναι πιο εύκολο για εμάς. Και πατάμε κλείσιμο. Όπως βλέπετε έχει ξεκινήσει τροφοδοσία, αλλά είναι ακόμα κόκκινο, οπότε το μαρκάρουμε και το κάνουμε delete. Πάμε τώρα να κάνουμε την περιγραφή. Εγώ ήδη έχω βρει ορισμένα στοιχεία για την ταινία. Τώρα θέλω να πάρω τα εικονίδια που βάζω σε όλα μου τα torrent, όπως το cast, το plot και τα διάφορα. Θα τα βρω από ένα άλλο μου torrent πιο παλιό, ώστε να μην κάθομαι να τα ξανανεβάζω. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θέλω να βρω το poster της ταινίας, ώστε να το βάλω μέσα στην περιγραφή μου βάσει τον καινούριο κανόνα του tracker. Για πάμε να το βρούμε. Έχω ήδη κάνει search. Εμένα η ταινία μου είναι Blu-ray, οπότε θα κοιτάξω να είναι μεγάλο για να φαίνεται ωραία σε διάσταση. Είναι 470x39 μου κάνει. Θα το κατεβάσω. Και θα πάω στο TinyPic, το hoster που χρησιμοποιώ εγώ για τα screen, για την ταινία και για διάφορα. Οπωσδήποτε όταν ανεβάζετε κάτι θέλω να έχει αυτό το μέγεθος 640x480. Οτιδήποτε και να ανεβάσετε από screens, για να φαίνεται ωραία. Γράφουμε το καπτί. Σαρδάμ, sorry παιδιά. Ωραία. Μπήκε και το πόστερ μας. Όπως βλέπετε εδώ πέρα είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Θα σας δείξω μετά πως θα βάλουμε και το BB code. Τώρα, αυτό που θέλω από εσάς, πλέον βάσει το καινούριο κανόνα του tracker, τα screens από την ταινία θα πρέπει να είναι μέσα από την ταινία και όχι να τα βρούμε στο ίντερνετ. Δηλαδή, εγώ χρησιμοποιώ για αναπαραγωγή ταινιών το BS Player. Με το BS Player είναι πολύ απλό να πάρουμε screens από την ταινία, πέρα από τα screenshot. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, το BS Player για να πάρει screen είναι πολύ απλό. Απλά πατάτε το πλήκτρο P. Ψάχνουμε την ταινία. Ωραία. Το πρώτο έγινε. Βρίσκουμε καθαρά σημεία από την ταινία και χωρίς πολλή κίνηση, για να μας βγουν σωστά τα screen και ωραία. Θέλω κάθε ταινία που θα ανεβαίνει να περιέχει τουλάχιστον 4 screen από την ταινία, 4 εικόνες από την ταινία και τα screenshots.
Πήρα αρκετά από τα screen και τώρα πάω να πάρω τα screenshot. Πάω να πάρω τις μικρογραφίες. Όπως βλέπετε, πατάμε απλά δημιουργία μικρογραφιών και το BS Player το φτιάχνει. Οκ, είμαστε έτοιμοι εδώ. Αυτό που θέλουμε τώρα να κάνουμε είναι να μπούμε σε κάποιο hoster και να τα ανεβάσουμε και να δώσουμε τα link μέσα στην περιγραφή. Μέσα στην περιγραφή, παιδιά. Όπως βλέπετε, εδώ είναι τα screen μας όλα. Κάνουμε μια προεπισκόπηση να δούμε αν είναι εντάξει. Αυτό είναι μια χαρούλα. Και πατάμε άνοιγμα. Δεν ξεχνάμε να βάλουμε το message board και upload. Κάνουμε copy και paste μέσα στην περιγραφή μας και πατάμε upload more και συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία μέχρι να ανεβάσουμε τουλάχιστον 4 μέσα από την ταινία. Μέσα από την ταινία. Δεν τα βρίσκουμε πλέον στο ίντερνετ. Οι κανόνες έχουν αλλάξει. Τα screen θα βγαίνουν μέσα από την ταινία, παιδιά. Βγάζοντας τα screen μέσα από την ταινία, γιατί σας λέμε ότι αλλάξαμε τους κανόνες, γιατί παίρνοντας τα screen μέσα από την ταινία φαίνεται η ποιότητα της εικόνας και πλέον μας ενδιαφέρει αρκετά η ποιότητα της εικόνας να φαίνεται στις περιγραφές, έτσι ώστε οι users να ξέρουν τι κατεβάζουν. Τώρα αυτή τη στιγμή έχω βάλει εγώ 5 και θα προσθέσω τώρα τα screenshot. Ωραία, έτοιμα και τα screenshots. Τώρα θα πάρω τις εικόνες αυτές που σας είπα ότι βάζω για τα upload και αυτά και τα screen
Είναι πάρα πολύ απλό. Δεν είναι τίποτα, παιδιά, να το κάνετε. Αρκεί να το κάνετε 1-2 φορές για να μπορέσετε να καταλάβετε τι γίνεται. Τώρα έχουμε φτιάξει το cast της ταινίας, την πλοκή του έργου και τα screenshot του έργου. Θέλουμε να φτιάξουμε τώρα και τα τεχνικά χαρακτηριστικά, ώστε οι users μας να ξέρουν τι θα κατεβάσουν. Είναι πολύ σημαντικό οι περιγραφές να είναι σωστές και να είναι κάπως έτσι. Έτσι ανεβαίνει η ποιότητα του tracker και οι user αποκτούν μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στους uploader, γιατί δεν τους κοροϊδεύουμε. Τα τεχνικά χαρακτηριστικά τα έχω στο info το αρχείο. Το info αρχείο πάντα το κάνω το έχω 2 φορές, ώστε να μην ανοίγω αυτό που βρίσκεται μέσα στο torrent. Και θα βάλω και την υπογραφή μου που χρησιμοποιώ. Ωραία. Λοιπόν, είμαι σχεδόν έτοιμος. Τώρα θέλω να το ομορφύνω λίγο το torrent μου, έτσι θα βάλω λίγο BB code. Πώς χρησιμοποιούμε το BB code σας έχω δείξει σε άλλο βίντεο. Παρακαλώ, όποιος δεν ξέρει να το δει. Είναι και αυτό πολύ απλό. Μαρκάρουμε και επιλέγουμε τι θέλουμε. Αυτό είναι. Χρησιμοποιούμε ανοιχτά χρώματα και όχι πολύ σκούρα. Δηλαδή θέλω τώρα να αλλάξω τη γραμματοσυρά, θα το μαρκάρω και θα διαλέξω τη γραμματοσυρά που θέλω. Θα διαλέξουμε, μαρκάρουμε πάλι, επιλέγουμε, διαλέγουμε μέγεθος γραμματοσυράς, παιδιά, μέχρι 3, γιατί παραπάνω από το 3 δεν φαίνεται ωραία. Και το χρώμα. Λοιπόν, και τα screen θα κάνουμε μία από τα ίδια. Στα screen θα βάλω γραμματοσυρά Palatino Linotype και θα βάλω μέγεθος γραμματοσυράς 3. Και για να αλλάξω το χρώμα θα τα επιλέξω πάλι. Όσο εκεί που θέλω. Θα διαλέξω εδώ πέρα που λέει color και θα διαλέξω ένα ανοιχτό χρωματάκι για να φαίνεται, διότι είναι πράσινο. Τώρα θέλω να κάνω στοίχηση στο κέντρο σε ό,τι έχω γράψει. Τα μαρκάρω όλα και πατάω στοίχηση στο κέντρο. Είναι πάρα πολύ απλό, πάρα πολύ εύκολο. Τώρα τι θέλω? Θέλω να βρω το link της ταινίας, το IBMD link. Είναι εδώ πέρα. Το κάνω copy και αυτό πλέον απαιτείται, παιδιά. Εφόσον υπάρχει ταινία στο Internet Movie Database, απαιτείται και αυτό το link. Το βάζουμε εδώ πέρα και τικάρουμε ότι έχει υπότιτλους στα ελληνικά. Στον τύπο τώρα, και εδώ πρέπει να το προσέξετε λίγο. Εμένα τώρα είναι Blu-ray RIP, οπότε θα το βάλουμε μέσα στις ταινίες XVID, γιατί η κατηγορία στο Blu-ray είναι 720 και 1080 και εμένα είναι 640. Και το σύνδεσμο του YouTube. Δηλαδή ψάχνουμε, βρίσκουμε ένα trailer στο YouTube, όπως βλέπετε έχει πολλά, και παίρνουμε το official trailer, εφόσον το βρήκαμε, και το βάζουμε εδώ πέρα. Ωραία. Εδώ τώρα θα βάλουμε το αρχείο του torrent, δηλαδή το αρχείο που δημιουργήσαμε και σας είπα να αποθηκεύσετε μέσα στην ταινία. Θα το βάλουμε εδώ. Πάμε στην ταινία, στο φάκελο της ταινίας. Εδώ είμαστε και διαλέγουμε αυτό το αρχείο. Τώρα ο τίτλος της ταινίας μας πρέπει να περιέχει ακριβώς την κωδικοποίηση, από πού είναι παρμένο από
ποιο RIP, αν είναι TS, αν είναι RIP, αν είναι οτιδήποτε, την ποιότητα του ήχου εφόσον είναι δυνατόν και τον κωδικοποιητή. Δηλαδή ο τίτλος μας πρέπει να είναι κάπως έτσι. The Lost Boys 3, που λέγεται ταινία The Thirst, είναι του 2010, είναι Blu-ray RIP, έχει XV κωδικοποίηση και AC3 ήχο. Και εδώ βάζουμε το αρχείο info που σας έχω δείξει πως φτιάχνεται. Είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, η περιγραφή μας είναι έτοιμη. Όπως βλέπετε τα screen μας έχουν μπει. Είναι μια πάρα πολύ καλή περιγραφή. Θα ήθελα όλες οι περιγραφές να προσπαθήσουν να φτάσουν αυτά τα στάνταρ. Και το κάνω ενεργό. Πατάω download, ok. Το ανοίγω με το mTorrent και όπως βλέπετε το mTorrent αυτή τη στιγμή ελέγχει αν υπάρχουν όλα τα αρχεία που κατέβασα. Μόλις σταματήσει ο έλεγχος θα αρχίσει και ο διαμοιρασμός. Όπως βλέπετε περιμένουμε να αρχίσει η τροφοδοσία και είμαστε έτοιμοι. Αυτό ήταν. Είναι πολύ απλό, πολύ εύκολο και θέλω να αρχίσετε να τα κάνετε όλοι τα torrents σας κάπως έτσι τις περιγραφές σας. Ευχαριστώ.